Κρυέ λοιπόν, εσύ που έχεις γεννηθεί τις πρώτες μέρες, πάρε 3 μπουκαλάκια ουίσκι, βάλε μυρολόι να παίζει στο πικάπι και ετοιμάσου για τρελό epic fail στα οικονομικά σου. Εγώ σου προτείνω να καπνίσεις και ένα κανόνι από αυτά που δοκίμασε στο coffee shop στο Άμστερνταμ η Ελεονόρα, το ωραίο μας κορίτσι στην εκπομπή της στο hashtag. Γιατί αν δεν την ακούσεις σε αυτόν τον καιρό, Κρυέ, τη ή για να το πω έτσι πιο soft, την Ταύρε. Μισό να στρώσουμε το καβάλο μας, γιατί μας θα έχεις κάνει τούμπανο με τα συναισθηματικά σου. Μας έχεις ζαλίσει τον έρωτα με τους έρωτες σου, ρομαντικό φλωράκι γα***. Ζούμε για τη μέρα που θα σε παρατήσει η γκόμενα να ησυχάσουμε. Δίδυμε, είσαι μεγάλο λαμόγιο, μεγάλη και τώρα με ερμή ανάδρομο βλέπω να σκάει στην πόρτα σου περιπολικό να σε μαζέψει. Αλλά επειδή είσαι και του αέρα και δεν μασάζ ρε γι' αυτό σε γουστάρω ρε διδυμάκι και καπάκι. Ανοίγεις την πόρτα και τραγουδάς το όργανο «Μάγκες, πιάστε τα ιοφύρια, μπάτσι, κλάστε μας τα α***για». Και πει να βάλεις η λέξη α***για φαίνεται ρε μόντερ. Καρκίνε, είσαι πιο κενότοπος και από ταινία του Παπακαλιάτη, πιο βαρετός και από κλεισεδιά στο Facebook, πιο γλυκερός και από μπαλάντα του Χαρούλη, του Καπούλη. Καρκίνε, σκάσε λίγο να δω κάτι. Λιοντάρι της Μέτρο Γκολιμάγερ. Οι πλανήτες είναι με το μέρος σου, φέρνουν χαρτούρα. Μια κληρονομιά, ένα λαχείο, μια προαγωγή, κάτι θα πέσει στην τσέπη σου. Και έχεις και Αφροδίτη ρε πούτσι στον Ταύρο. Μεταφράζω, τη θυμάσαι την κόμενα ρε κ***λη που κυνηγούσες 6 μήνες πέρυσι για να τη σκυλογάσεις, τώρα θα σου κάτσει η π***να. Παρθένε, 2 πόρτες έχει η ζωή, άνοιξες μια και μπήκες. Κι ώσπου να έρθει το δειλινό από την άλλη βγήκες. Αν δεν κατάλαβες το συνθηματικό, σου παίρνει τράπεζα το σπίτι. Γιατί είσαι φτωχός και κατατρεγμένος σαν τον Ξανθόπουλο στο δίχως μητέρα. Και έπαιρνες στα δάνεια ρε μ***κα 2-2 το 90. Άτιμε νεόπουλτε, ανάδρομε ερμή γα***νε. Άλλους τους ανεβάζεις και άλλους κατεβάζεις Ζυγέ, η Αφροδίτη κάνει τριγωνάκι με το Δία, σαν κουλούρι Θεσσαλονίκης. Το λιγότερο που απαιτούμε από σένα είναι να γυρίσεις τσοντούλα 3som και να την ανεβάσεις στα YouTube για να πάρουμε μάτι κι εμείς οι ρωτιάριδες ή γεροκαμπαλίδες. Σκορπιοί, εσείς αγάπες μου γλυκές περνάτε δύσκολη περίοδο. Ούτε λεφτά, ούτε δουλειά, ούτε έρωτες και αγάπες. Τίποτα δεν πάει καλά με τον ανάδρομο που σας έχει μπαστακωθεί στη σούφρα. Υπομονή παιδες, θα γυρίσει ο τροχός, θα γ***σει και ο σκορπιός. Τοξότες, μην ουρλιάζετε σαλίκι σε ίστρο Πανσέλινο. Ξέρω ότι έχετε κάψες, κάντε υπομονή. Τώρα η Αφροδίτη σας κάνει την Παρθενόπη, αλλά πού θα πάει, θα στρώσει και θα γ***σει. Εγώ καιρή. Μπαίνουμε σε λίγο στο γενέθλιο μήνα σας. Μην είστε μουτζούφλιδες σαν τον Πλιάτσικα. Αυτό το με την ξυνισμένη μούρη, τι ξινομουνιακάς είναι ο που έτσι που σε βλέπω να γελάς, παράδεισος μου φαίνεται και ακόμη και Ελλάς, που είναι ένας απέρατος μπερντές, παράγκες, καραγκιόζιδες, μαγκές και μερσεντές. Είσαι μεγάλος κλατσομπανιέρας Πλιάτσικα. Υδροχόη, δεν βρέχει, σας στείνουν, κουράγιο και καλή τύχη. Ιχθείς, να τη φας και να πριστείς. Είχα κάποτε μια γκόμενα ψάρι, ζαργάνα σκέτη, και της έγραψε το να κάνουμε έναν έρωτα όλο τρέλα, σαν να είναι η τελευταία μας φορά. Όντως, τελευταία φορά το κάναμε. Με παράτησε η να γα***νη. Ψαράκι, τα ερωτικά σου καταστροφή. Επαγγελματικά φορτωμένα, έχει πέσει πολλή δουλειά. Αλλά δεν έχεις πρόβλημα εσύ ψάρι. Είσαι ψάρι λοιπόν, γι' αυτό σκάσε και κολύμπα.